Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα έχω αυτό το κομμάτι από ξύλο ελιάς και θα προσπαθήσω να φτιάξω μια μινιατούρα hollow fork. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να δούμε τι θα βγει. Ξεκινάμε το ξεχώρισμα με roughing out. Με το parting tool φτιάχνουμε τη βάση για το chop. Κάνουμε και κάποιες γραμμές για να μπορέσει το chop να μαγκώσει καλά το ξύλο μας. Τώρα είναι έτοιμο για να το γυρίσουμε. Τώρα θα το ξεχονδρίσουμε ώστε να γίνει κύλινδρος. Φυσικά με το roughing out. Με το spinning gauge θα κάνουμε μια καμπύλη. Και θα δώσουμε σχέδιο πάλι με το spinning gauge. Η φόρμα μας είναι έτοιμη και τώρα θα ξεκινήσουμε το άδειασμα. Με ένα τρυπάνι 15 mm και χαμηλές στροφές θα τρυπήσουμε το έργο μας. Τώρα ξεκινάμε με το πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της κατασκευής, το άδειασμά της. Φυσάμε με τον αέρα να φερούμε τις κόρες και να έχουμε ελεύθερο το οπτικό μας πεδίο. Με το round nose scraper διορθώνουμε κάποιες ατέλειες. Είναι έτοιμο και ήρθε τώρα η ώρα να το γυαλίσουμε. Με το parting tool μου θα καθαρίσω λίγο τη βάση. Ξεκινάω με ένα γυαλόχαρτο 180 και 700 στροφές. Τώρα με ανάποδες στροφές συνεχίζω με γυαλόχαρτο 240 και τώρα με γυαλόχαρτο 320. Συνεχίζω με γυαλόχαρτο 400. Με ένα γυαλόχαρτο προσπαθούμε να γυαλίσουμε λίγο, έστω ελάχιστα, το εσωτερικό. Χαμηλώνουμε στροφές και προσθέτουμε λίγο Yorkshire Grit. Είναι έτοιμο, θα το κόψουμε και μετά θα προχωρήσουμε να το φτιάξουμε ένα καπάκι. Θα κόψουμε το έργο μας με το μαχαίρι. Έτοιμο λοιπόν και το καπάκι μας.
και συνεχίζουμε. Έτοιμο λοιπόν, μετά από αρκετή ώρα δουλειάς, μετά από αρκετό γυαλό χαρτάρισμα στο χέρι, αρκετή ώρα δουλειάς, κάποια μικροσφάλματα, έτοιμο. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδικασία. Ξεκίνησα έχοντας στο μυαλό να φτιάξουμε ένα μικρό hollow form και μετά βγήκε σε κάτι ιδιαίτερο. Έτσι είναι ο ξυλότορνος. Ελπίζω να το διασκεδάσετε κι εσείς. Μαζί θα τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Έως τότε, καλά να περνάτε.